Όλοι έχουμε στο σπίτι ένα μικρό πουγγί. Σήμερα θα το πάρουμε λοιπόν και θα το μετατρέψουμε σε ένα πολυεργαλείο για την καθημερινότητά μας. Καλώς ήρθες στη σειρά Make It Eco. Δημιουργώ επαναχρησιμοποιώντας με εύκολα και γρήγορα DIY projects που σέβονται το περιβάλλον. Το πουγγί λοιπόν μπορεί να γίνει το πιο χρήσιμο εργαλείο για να οργανώσεις και να αρωματίσεις τον χώρο σου. Γέμισέ το με λίγη λεβάντα και βάλ το στα συρτάρια ή στις ντουλάπες σου. Μπορείς επίσης να φτιάξεις ένα mini set ραπτικής έκτακτης ανάγκης για να έχεις πάντα βελόνα, κλωστή και κουμπί τη στιγμή που θα τα χρειαστείς. Είναι επίσης ιδανικό για να συγκεντρώνεις μικροπράγματα που χάνονται εύκολα στην τσάντα σου, όπως λαστιχάκια μαλλιών ή μικρά αξεσουάρ. Αν θέλεις να αρωματίσεις το μπάνιο ή τα συρτάρια, βάλε μέσα πέρλες ενισχυτικού αρώματος. Μπορείς ακόμα να οργανώσεις μικρά καλώδια ή να φυλάξεις κέρματα για τα διόδια ή τον καφέ on the go. Και φυσικά αυτά τα πουγγιά δεν είναι μόνο για μικροαντικείμενα. Αν έχεις το στερεό σαμπουάν από το My Eco Shop, μπορείς να το προμηθευτείς σε ένα τέτοιο πουγγί και να το επαναχρησιμοποιήσεις, συνδυάζοντας πρακτικότητα, zero waste και στυλ.